Γεια, μείνε μαζί μου. Γιάννης εδώ. Σήμερα θα φτιάξουμε chocolate pie. Γάντια σιμιγδάλι, το ζυμάρι μας πάνω στο σιμιγδάλι και από πάνω απλώνουμε σιγά σιγά ελαιόλαδο και στο ζυμάρι μας. Στη συνέχεια πραλίνα σοκολάτας, σπασμένη λευκή σοκολάτα στη συνέχεια, ορίστε, διπλώνουμε ομοιόμορφα και τοποθετούμε μέσα στο ταψάκι ελαιόλαδο ξανά και στο φούρνο για 14 λεπτά. Είμαστε έτοιμοι, πραλίνα από πάνω, κοίτα πως λιώνει, αυτό είναι. Και κόβουμε σε όσα κομμάτια επιθυμούμε ή μπορεί να το φας και ολόκληρο. Κοίτα πως είναι μέσα φουλ ζουμερό, μαλακό και πάμε να το δούμε λιγάκι. Είναι απίστευτο. Είναι ζεστό, λιώνει, είναι τρομερό.